2-22 ποσοτικές μέθοδοι και βρισκόμαστε ήδη στο εαρινό εξάμηνο του 2025 και η πρώτη μικρή εργασία, η πρώτη εργασία του εξαμήνου έχει ήδη αναρτηθεί από πολύ αρχαία έτσι με το που ξεκίνησε το εξάμηνο. Πάμε σε αυτό το βίντεο να κάνουμε ένα σχολιασμό για την εργασία αυτή και πιο συγκεκριμένα θα δούμε έτσι τι περιλαμβάνει η κάθε άσκηση της εργασίας και ποια είναι η ύλη που πρέπει να γνωρίζουμε για να απαντήσουμε τη συγκεκριμένη εργασία, για να λύσουμε αυτά τα θέματα. Πάμε λοιπόν πρώτα απ' όλα να πούμε ότι η πρώτη εργασία έχει 4 ασκήσεις. Κάθε άσκηση έχει και τα υποερωτήματά της. Μπορείτε να εκτυπώσετε την εργασία έτσι, να την έχετε μπροστά σας αυτή τη στιγμή για να ακολουθείτε και εσείς το σχολιασμό έτσι, να τα κοιτάμε παράλληλα. Και ξεκινάμε με την πρώτη άσκηση. Η άσκηση 1 ξεκινάει και το πρώτο πράγμα που μας λέει είναι να βρούμε το πεδίο ορισμού ορισμένων συναρτήσεων. Το πεδίο ορισμού τώρα εννοείται ότι πρέπει να γνωρίζουμε έτσι, το τι είναι, αλλά ποιες είναι οι περιπτώσεις, οι πιο συνηθισμένες που μπορεί να μας ζητήσουν πεδίο ορισμού, είναι οι περιπτώσεις αυτές που φαίνονται στην εργασία, δηλαδή όταν έχουμε έναν παρανομαστή σε ένα κλάσμα, όταν έχουμε ε, έναν αριθμό κάτω από ρίζα, όταν έχουμε κάποιο ελέν. Αυτοί είναι κάποιοι από τους πιο συχνούς λόγους για τους οποίους μας ζητάνε πεδίο ορισμού και εννοείται πως μπορεί να υπάρχει και συνδυασμός αυτών. Το ελέν να είναι στον παρανομαστή, το ελέν να είναι κάτω από τη ρίζα και ούτω καθεξής. Η ρίζα να είναι στον παρανομαστή, έτσι. Στον παρανομαστή η ρίζα με ελέν μαζί, υπάρχουν όλοι αυτοί οι συνδυασμοί εννοείται. Άρα το πεδίο ορισμού είναι κάτι που πρέπει σίγουρα να γνωρίζουμε, να μας δίνει μια συνάρτηση, να μπορούμε να βρούμε ποιο είναι το σημείο ε, ορισμού και στις περιπτώσεις που υπάρχουν δύο απαντήσεις για το πεδίο ορισμού και πρέπει να κάνουμε τη συναλήθευσή μας. Τα επόμενα δύο ερωτήματα, το Β και το Γ, αφορούν τα όρια της συνάρτησης. Επίσης ένα κομμάτι ε, το οποίο έτσι είναι σημαντικό στην ύλη μας και πρέπει να το γνωρίζουμε. Οπότε η πρώτη άσκηση λοιπόν έχει να κάνει με τις συναρτήσεις και βλέπουμε πεδίο ορισμού και όρια. Καταλαβαίνουμε επομένως ότι πριν ξεκινήσουμε να γράφουμε την εργασία αυτή, πηγαίνουμε και κοιτάμε την αντίστοιχη μας ύλη. Συνεχίζουμε με τη δεύτερη άσκηση, άσκηση 2, όπου εδώ πέρα τι βλέπουμε. Έχουμε ένα πρόβλημα με αποταμίευση, λέει. Πρόβλημα με αποταμίευση. Και αυτή η αποταμίευση που το λέει αναλυτικά έτσι το πρόβλημα, αυτή η αποταμίευση είναι στην αρχή, λέει, χωρίς τόκο και μετά με τόκο και συγκεκριμένα έχουμε τον λεγόμενο συνεχή ανατοκισμό. Τώρα αυτά δεν πρέπει να μας φοβίζουν. Αυτά τώρα θυμίζουν χρηματοοικονομική διοίκηση που θα κάνουμε πολύ αργότερα στη ΔΥΔ 73 όταν με το καλό φτάσουμε μέχρι εκεί το 7ο εξάμηνο. Τώρα εδώ πέρα παίρνει, έτσι, χρησιμοποιεί όρους των οικονομικών, αλλά αυτό που θέλει να φτιάξουμε είναι απλώς ένα οικονομικό μοντέλο. Δεν είναι τίποτα περισσότερο από αυτό. Επομένως, βγάζουμε από την άσκηση, προσπαθούμε να απομονώσουμε τα στοιχεία αυτά που αναφέρονται στη χρηματοοικονομική διοίκηση, να μην δούμε δηλαδή, να μην μας μοιάζει αυτό σαν πρόβλημα αποταμίευση, να το δούμε απλώς σαν ένα πρόβλημα μαθηματικό, να το αντιμετωπίσουμε έτσι. Δηλαδή, αντί για αποταμίευση θα μπορούσε να λέει οτιδήποτε άλλο. Έτσι. Και τι ζητάει αυτή η άσκηση? Ζητάει να φτιάξουμε μια συνάρτηση, έτσι, να φτιάξουμε κάποιες συναρτήσεις και μετά να βρούμε επειδή μιλάει για δύο διαφορετικές τέλος πάντων αποταμιεύσεις που γίνονται, η Α και η Β, και θέλει να βρούμε τη συνάρτηση κάθε μιας αποταμίευσης και μετά λέει θέλει να βρούμε πόσο θα είναι το Χ αν το Β, λέει, είναι μεγαλύτερη, οι αποταμιεύσεις του Β είναι μεγαλύτερες από τις αποταμιεύσεις του Α. Άρα εδώ πέρα τι κάνουμε? Φτιάχνουμε μια ανίσωση με τις εξισώσεις που έχουμε φτιάξει προηγουμένως. Γι' αυτό λέω ότι εντάξει, η άσκηση τυχαίνει απλώς να αναφέρεται σε αποταμίευση, θα μπορούσε να αναφέρεται σε οτιδήποτε και εμείς κοιτάμε απλώς τα μαθηματικά που χρειάζονται εδώ πέρα. Έτσι, δεν χρειάζεται να μας μπερδεύει τίποτα άλλο. Και στο γάμα ερώτημα, εντάξει, μας δίνει και τον τύπο του συνεχή ανατοκισμού. Έτσι, και πάλι έχει να κάνει και εδώ πέρα με ανισότητα.
ο τύπος του συνεχή ανατοκισμού είναι εδώ πέρα το ποσό, έτσι, επί ή, το ή είναι η σταθερά, που είναι πάντα το ή περίπου 2,71, έτσι, ή στην R επί χ τα χρόνια, οι μήνες, ας πούμε, έτσι όπως ορίζεται από την άσκηση, άμα το δείτε, και άρα είναι το επιτόκιο πάντοτε στην χρηματοοικονομική διοίκηση, έτσι είναι ο τύπος. Αλλά είπαμε δεν χρειάζεται να μπερδευόμαστε καθόλου, δεν είναι ότι πρέπει να γνωρίζουμε, να έχουμε ιδιαίτερες γνώσεις για να λύσουμε το συγκεκριμένο ερώτημα, έτσι. Το αντιμετωπίζουμε καθαρά σαν μαθηματικά. Τώρα, περνάμε στην τρίτη άσκηση, όπου εδώ πέρα δίνεται και πάλι μία συνάρτηση, μία ευτοχή. Και τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να βρούμε τοπικό μέγιστο, τοπικό ελάχιστο, ολικό μέγιστο, ολικό ελάχιστο. Πώς θα τα κάνουμε όλα αυτά? Χρησιμοποιούμε δηλαδή πρώτη παράγωγο. Περνάμε εδώ πέρα σε παραγώγηση. Η παραγώγηση είναι ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια της ύλης. Δεν μπορούμε να πάμε σε εξετάσεις χωρίς να γνωρίζουμε να παραγωγίζουμε τους κανόνες παραγώγησης, έτσι, και θεωρητικά το ότι είναι η παραγωγός εννοείται, αλλά είπα, για την παράγωγο πρέπει να ξέρουμε θεωρία, πρέπει να ξέρουμε τους κανόνες παραγώγησης, πώς παραγωγίζω απλές και πιο σύνθετες συναρτήσεις, και πρέπει να ξέρω, εκεί πήγαινε το αλλά, πρέπει να ξέρω και τις εφαρμογές της παραγώγου. Οι εφαρμογές παραγώγου είναι ότι με την πρώτη παράγωγο μάλλον τη χρησιμοποιώ για να βρω εδώ όλα αυτά, τοπικό, μέγιστο, ολικό, μέγιστο, ελάχιστο κτλ. Ε, και τη χρησιμοποιώ και να βρω τα λεγόμενα σημεία καμπής. Εδώ πέρα στα σημεία καμπής χρειαζόμαστε την δεύτερη παράγωγο. Ωραία. Οπότε την εύτοχη την παραγωγίζω μια φορά, πρώτη παράγωγος, τόνος, έτσι, την παραγωγίζω δεύτερη φορά, δίστονο. Ωραία. Και η άσκηση αυτή μας ζητάει να κάνουμε και το αντίστοιχο Excel, έτσι, στις ποσοτικές μεθόδους εδώ πέρα στη DD22. Πολλές φορές μας ζητάνε και Excel στις εργασίες, είναι αρκετά συνηθισμένο και αυτό. Ε, και πρέπει έτσι λίγο να γνωρίζουμε τον τρόπο, αν δεν έχετε εξοικειωθεί ιδιαίτερα από D12, είναι μια πολύ καλή στιγμή τώρα για να τα δούμε. Τώρα, τέταρτη άσκηση. Άσκηση 4. Εδώ πέρα έχουμε οικονομικά μαθηματικά πλέον. Έτσι. Οικονομικά μαθηματικά δίνει μια συνάρτηση που θα μπορούσε να είναι μια απλή εύτοχη, αλλά εδώ πέρα είναι συνάρτηση συνολικού κόστους, total cost, ταύσε. Είναι αυτή η συνάρτηση. Και τι θέλει να κάνουμε, μας δίνει και κάποια άλλα στοιχεία σχετικά με τα έσοδα, με τα συνολικά έσοδα, total revenue, έτσι, στα οικονομικά πρέπει να γνωρίζουμε ε, τις λέξεις από τα αντίστοιχα, από τους αγγλικούς όρους κτλ. Μας δίνει αντίστοιχα το TAF RO του 200 που είναι 400 λέει, έτσι, και το TAF RO, τα έσοδα δηλαδή όταν το χ, όταν η παραγωγή είναι 350 που είναι 650. Και τι θέλει από εδώ? Κοιτάξτε, θέλει να φτιάξουμε τη συνάρτηση, λέει, των συνολικών εσόδων. Δηλαδή, θέλει να φτιάξουμε τη συνάρτηση ταφρό. Και θέλει μετά να βρούμε σε ποια ποσότητα υπάρχει μεγιστοποίηση. Άρα εδώ πέρα μήπως μιλάει και πάλι για παραγωγούς. Και θέλει και να κάνουμε και εδώ πέρα κάποιο Excel. Συνήθως έτσι στις εργασίες που ζητάνε Excel υπάρχουν έτσι δύο θέματα που θέλει έτσι να το χρησιμοποιήσουμε. Τώρα την τέταρτη άσκηση με τα οικονομικά μαθηματικά τη βλέπουμε και σε άλλο βίντεο, μπορείτε να το παρακολουθήσετε και αυτό εδώ στο κανάλι, όπου βλέπουμε έτσι λίγο περισσότερα πράγματα για το πώς να αντιμετωπίσουμε τη συγκεκριμένη άσκηση. Αυτό γενικά που έχω να πω είναι ότι ε, κατευθείαν έτσι ξεκίνησε η εργασία, βγήκε έτσι τόσο νωρίς και κατευθείαν μπαίνουμε στη διαδικασία να διαβάσουμε την αντίστοιχη ύλη για να κάνουμε την εργασία μας και βλέπουμε ότι αυτή η ύλη έχει αρκετά κομμάτια, δηλαδή μιλήσαμε για συναρτήσεις, μιλήσαμε για πεδίο ορισμού, για όρια, έτσι. Ε, Παραγόγους, πρώτη, δεύτερη παράγωγος, ανισώσεις. Ωραία. Ε, Τι άλλο έχουμε? Έχουμε και τα οικονομικά μαθηματικά μέσα σε όλα αυτά, συν το πώς τα παρουσιάζουμε αυτά στο Excel μας. Επομένως,
βλέπουμε μία εργασία με 4 θέματα εντελώς διαφορετικά, όπως συμβαίνει έτσι πάντα, πρέπει να διαβάσουμε την αντίστοιχη θεωρία για να περάσουμε μετά έτσι στις ασκήσεις μας και να λύσουμε την εργασία. Τώρα, εάν έχετε οποιαδήποτε δυσκολία με την κατανόηση της ύλης, μπορείτε να στείλετε ένα mail, eapspουδές@gmail.com, μπορείτε να το βρείτε εκεί κάτω στην περιγραφή και να ζητήσετε προσφορά για βίντεο μαθήματα και online μαθήματα ιδιαίτερα έτσι που κάνουμε, και εννοείται ότι μπορείτε να έχετε και μία περαιτέρω βοήθεια έτσι, στο πώς να αντιμετωπίσετε τις εργασίες, τι να διαβάσετε συγκεκριμένα έτσι, πράγματα, να λύνουμε έτσι, μαζί συγκεκριμένα παραδείγματα και ούτω καθεξής. Όλα αυτά θα τα βρείτε στο πακέτο των βίντεο μαθημάτων. Στείλτε ένα mail έτσι, να τα πούμε πιο αναλυτικά, να λάβετε την προσφορά σας και να δούμε αν και πώς μπορώ να σας βοηθήσω στη D22, έτσι, στην απαιτητική αυτή ενότητα, όπως σίγουρα έχετε ακούσει ότι θεωρείται η D22, οι ποσοτικές μέθοδοι. Επομένως, αυτά μέχρι εδώ. Δείτε και το βίντεο με την τέταρτη άσκηση. Θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή και εδώ πέρα σε καρτέλα, όπου αναλύουμε την τέταρτη άσκηση έτσι πιο αναλυτικά. Και καλή επιτυχία με την εργασία και ό,τι θέλετε, είμαστε εδώ για σας, δίπλα σας. Καλή συνέχεια.